Γεια χαρά σε όλους, καλώς ήρθατε στο γιορτινό αυτό επεισόδιο με το άκρος γιορτινό σκηνικό. Αχ, τώρα μπορούμε να συνεχίσουμε. Έφτασε η εποχή λοιπόν που όλοι χαλάμε λεφτά με το τσουβάλι και τρώμε γλυκά σαν να μην υπάρχει αύριο. Η εποχή που παίζει το Last Christmas στο ραδιόφωνο κάθε 10 λεπτά και θες να το σπώσεις το ρημάδι και η εποχή που το Netflix έχει τη τιμητική του. Καθώς κάθε τέτοια περίοδο παίρνει ένα φτιάρι και φτιαρίζει μέσα στη συλλογή του ταινίες. Είπα και εγώ φέτος να αράξω και να βασανίσω τον εαυτό μου βλέποντας χριστουγεννιάτικες ερωτοτενίες τρώγοντας μελομακάρονα. Όχι τίποτα άλλο για τη δική σας ψυχαγωγία και μόνο. Το αποτέλεσμα! Πάμε να το δούμε! Φέτος τα Χριστούγεννα λοιπόν μου τράβηξαν την προσοχή 3 ταινίες και είναι και οι 3 παραγωγές του Netflix. Σήμερα θα τις δούμε από την χειρότερη προς την καλύτερη και ενώ όπως προανέφερα είναι 3, θα δούμε πως η αντίστροφη μέτρηση ξεκινάει από το 4 και θα καταλάβετε γιατί στο τέλος. Φύγαμε! Νούμερο 4. Let it snow. Εάν είσαι από αυτούς που έχουν δει πολλές χριστουγεννιάτικες ταινίες και το έχεις και λίγο με το γράψιμο, τότε μπορεί να είσαι εσύ ο σεναριογράφος του Let It Snow. Μια φθηνή αντιγραφή του Love Actually είναι η συγκεκριμένη ταινία με teenagers, καθώς μέσα έχει όλου του κόσμου τα κλισέ. Έχει την τρελή του χωριού. Έχει δύο κολλητάρια τα οποία στο τέλος, spoiler alert, ερωτεύονται. Έχει μια ομοφιλόφιλη η οποία ντρέπεται να δείξει το πραγματικό της εαυτό στους υπόλοιπους και έχει και τον πολύ γνωστό μουσικό που θέλει να ξεφύγει από τα φώτα της δημοσιότητας και ερωτεύεται στο τέλος μια χωριατοπούλα. Δεν λέω η ταινία βλέπεται και βλέπεται και ευχάριστα κιόλας, απλά δεν σου προσφέρει κάτι νέο, κάτι φρέσκο, κάτι που να μην έχεις ξαναδεί ρε παιδί μου, τέτοιες ταινίες υπάρχουν χιλιάδες. Και δεν θα την πρότεινα να τη δει κανένας, εκτός αν είσαι κάτω των 17, και κορίτσι. Νούμερο 3. Χριστούγεννα στην Άγρια Δύση. Μια ταινία που μπορώ να πω το Netflix επένδυσε, καθώς πρωταγωνίστρια είναι η πολύ γνωστή από το Sex and the City ηθοποιός Kristen Davis. Και γενικά, αν δεις τα CGI και τις τοποθεσίες που έχει γυριστεί η ταινία, φαίνεται πως υπάρχει budget από πίσω. Η ταινία μας διηγείται την ιστορία της Kate, μιας γυναίκας που την παρατάει ο άντρας της τα πρώτα κιόλας δευτερόλεπτα της ταινίας μέσα στη μέση των εορτών κιόλας. Πού σου να μου χαθείς. Και εκείνη προσπαθεί να καλύψει όλα αυτά τα πεταμένα χρόνια που ήταν παντρεμένη, προσπαθώντας να βρει τον παλιό της καλό εαυτό. Η ιδέα της ταινίας είναι ωραία. Βέβαια και εδώ υπάρχουν κλισέ και συγκεκριμένα υπάρχει το χειρότερο κλισέ, δηλαδή ο τέλειος άντρας που ξέρει να μαγειρεύει, ξέρει να μαστορεύει, έχει κοιλιακούς, είναι εγωιτευτικός και γενικά ρε παιδί μου ξέρει τα πάντα. Όμως το κόνσεπτ είναι ωραίο. Αλλά θα ήταν καλύτερο εάν δεν υπήρχε αυτό το CGI ελεφαντάκι που η ταινία προσπαθεί να σε δέσει μαζί του από την αρχή μέχρι το τέλος. Και όσο εσύ και να θες να δεθείς με αυτό, όταν το μυαλό σου ξέρει ότι αυτό που βλέπει είναι ψεύτικο, όσο να είναι, φέρνει αντιστάσεις. Παρ' όλα αυτά, θα σας πρότεινα να την δείτε, κυρίως για τα μηνύματα, τα όμορφα μηνύματα που περνάει. Νούμερο 2. Υπότης πριν τα Χριστούγεννα. Δεν μου λες, μπέργκερ, τρως απ' έξω. Τρως. Δεν χρειάζεται να μου απαντήσεις, παρόλο που ξέρεις ότι είναι σκουπίδι, τρως. Και όχι μόνο τρως, το ζητάς κιόλας κάποιες φορές. Λοιπόν, αυτό ακριβώς είναι η χριστουγεννιάτικη ταινία υπότης πριν τα Χριστούγεννα για τα Χριστούγεννα. Είναι η χριστουγεννιάτικη τρασίλα που ζητά και λατρεύει ο οργανισμός σου. Η υπόθεση. Ένας εκολαπτόμενος υπότης που προσπαθεί να γίνει κανονικός υπότης ψάχνοντας την πραγματική αποστολή που θα τον κάνει κάτι τέτοιο και μία μάγισσα που τον βοηθάει να βρει αυτή την αποστολή στέλνοντάς τον στο σήμερα. Ξέρω, δεν ακούγεται και τόσο καλό. Παιδιά, τα special effects της ταινίας είναι λες και βλέπεις σειρά στο Nickelodeon.
αλλά σας το εγγυώ με αυτό, θα την λατρέψετε. Και θα την λατρέψετε γιατί είναι ζεστή, είναι αληθινή, είναι άκρος γιορτινή και το μεγαλύτερο της προτέρημα είναι πως έχει έξυπνο χιούμορ. Η ταινία παίζει πάρα πολύ όμορφα με το χάσμα των δύο εποχών, χωρίς να υπερβάλλει όμως, και περνάει και πάρα πολύ ωραία μηνύματα. Πάρτε λοιπόν τον φίλο σας, τη φίλη σας, το αγόρι σας, το κορίτσι σας, το παιδί σας, τέλος πάντων, όποιο γουστάρετε ρε παιδί μου, γιατί αυτή η ταινία είναι για όλους. Και αράξτε να την δείτε και να την απολαύσετε. Από μένα, με αγάπη. Όμως παιδιά, παρόλο που το συγκεκριμένο βίντεο περιέχει ταινίες από το 2019, η ταινία που μου έχει κλέψει την καρδιά είναι από το 2018 και είναι και η αγαπημένη μου χριστουγεννιάτικη ταινία πλέον, μετά τον Die Hard, και το όνομά της είναι «Τα Χρονικά των Χριστουγέννων». Με τον εκπληκτικό Kurt Russell στο ρόλο του Άγιου Βασίλη, η ταινία ξεκινάει δείχνοντάς μας δύο αδέρφια, την Kate και τον Teddy Pierce, οι οποίοι προσπαθούν να πιάσουν on camera τον Άγιο Βασίλη την παραμονή των Χριστουγέννων. Ένα παιχνίδι όμως που μετατρέπεται σε εμπειρία ζωής. Ειλικρινά παιδιά, θα τη δω και φέτος σίγουρα, γιατί αυτή η ταινία με κάνει και περνάω καλά και με βάζει κατευθείαν σε χριστουγεννιάτικο mood. Πανέξυπνη πλοκή, πολύ ωραίοι διάλογοι, αξιοπρεπέστατα CGI και ένα πολύ καλό cast. Όλα αυτά συνθέτουν ένα πολύ όμορφο αποτέλεσμα που θα κάνει ομορφότερα τα Χριστούγεννά σου. Να την δείτε όπως και δίποτε. Εσένα, ποια είναι η αγαπημένη σου χριστουγεννιάτικη ταινία για φέτος? Ή ποια είναι η αγαπημένη σου χριστουγεννιάτικη ταινία γενικά? Γράψε μου στα σχόλια. Επίσης, εάν έχεις δει κάποια από αυτές τις ταινίες που προανέφερα ή εάν είδες πρώτα το βίντεο και μετά πήγες και τις είδες, θα ήθελα πάρα πολύ να μου γράψεις πώς σου φάνηκαν στα σχόλια. Εγώ με τη σειρά μου να ευχηθώ σε όλους καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα, με υγεία και αγάπη σε όλους σας. Εγώ ήμουν ο Θωμάς, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που έμεινες ως το τέλος αυτού του βίντεο. Εάν σου άρεσε, ξέρεις τι να κάνεις και για να μην χάσεις τα επόμενα, πάτησε το κουμπί της εγγραφής. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε όλοι όμορφα.